Ώρα και κάθομαι και βλακίες κάνω με τον Ηλία και σχολιάζουμε τη Βικτόρια Μπέκαμ και τον Μπρούκλιν. Αλλά... Πού δουλεύουμε τελικά και τα συναφή. Και γούνο. Και το άλλο θα σας το δείξω μετά. Εδώ, παιδιά, είναι η είσοδος προσωπικού. Στο βάθος βλέπετε το κελάρι με τα κρασιά που έχει οργανώσει ο κύριος από εδώ. Ποιο είναι το αγαπημένο κοκτέιλ της Φεού? Και έβαλες όλο το τυρί? Μπράβο μωρό. Ταρτάρ, δεν ξέρω. Το δικό μας είναι πάρα πολύ. Να ξέρετε ότι έχει δίκιο, στο Μόναχο δεν έχω φάει πιο ωραίο ταρτάρ. Το Σατό Μπριάν. Ναι. Medium rare, το καλύτερο ψήσιμο εννοείται. Αστακός. Ότι είναι Φέη Ηλίας 23 έκτου του 18 είναι η ημερομηνία μας και Ηλίας Φέη 23 έκτου του 18. Καλημόργεν. Και επίσημα είμαστε 4 μηνών. Ωρινή μπουγάτσα 4 μηνών. Έχεις πάθει σοκ, Έχεις πάθει σοκ, το βλέπετε. Έχει σου φρώσει και τα μάτια. Καλέ, καλέ. Αγγίλα. Αγάπη μου. Αμάν, όλα τα μάθα. Καλημέρα λοιπόν φιλενάδες μου. Σήμερα είναι Τετάρτη και θα πάμε να φάμε το βράδυ στο εστιατόριο που δουλεύουμε, στο ξενοδοχείο δηλαδή. Έχουμε κάνει μια κράτηση, θα πάμε με τη Χριστιανά και τον Αχιλλέα μας. Να φάμε όλοι μαζί, έτσι τετραμελής οικογένεια. Σκέφτηκα γιατί όχι, να σας πάρουμε μαζί, να δείτε και λίγο το ξενοδοχείο. Γιατί το μόνο πράγμα που σας έχω δείξει είναι η μπισικλέτα. Και έχουμε ένα από τα καλύτερα steakhouse εστιατόρια στο Μόναχο. Οπότε είναι ένα από τα πολύ γνωστά ξενοδοχεία εδώ στο Μόναχο και για μένα πολύ καλό κιόλας. Θα ετοιμαστούμε, αλλά όλα αυτά θα συμβούν αφού πάω το γυμναστήριό μου. Δεν έχω καν αποφασίσει τι θα φορέσω. Ελπίζω να μου κάνουν τα παλιά μου ρούχα. Στο εντωμεταξύ ο Αχιλλέας ξύπνησε 2 φορές το βράδυ. Η μία ήταν στις 3 η ώρα και αφού τον κοίμησα γύρω στις 3.30-4 παρά ήρθα και έβαλα ένα πιτήριο. Και μετά ξύπνησε πάλι 6 ώρα το πρωί, ήρθα και έβαλα δεύτερο πιτήριο. Και πάλι καλά ο Ηλίας τα πήγε κάτω στο στεγνοτήριο, οπότε έφυγε και αυτό από το κεφάλι μου, ότι έχω να βάλω πιτήρια. Ας κάνουμε το πρωινό μας lifting. Taylor? Πρέπει να χορτάσω. Μαντέψτε που πηγαίνω πάλι. Βλακίες κάνω, γιατί θα μπορούσα να έχω πάει από τις 10 η ώρα και κάθομαι και βλακίες κάνω με τον Ηλία και σχολιάζουμε τη Βικτόρια Μπέκαμ και τον Μπρούκλιν, αλλά τέλος πάντων θα τα πούμε αυτά περί Μπέκαμ αργότερα. Πάμε λίγο τώρα γιατί δεν έχω πολύ χρόνο.
φιλενάδες μου, έχω γυρίσει από γυμναστήριο όπως είδατε, έκανα το μπάνιο μου, έκανα το skincare μου, πήγε και ο Ηλίας, γύρισε όλα καλά, έκανα μερικές δουλίτσες που είχα στο λάπτοπ και τώρα ο Ηλίας είναι μέσα και ετοιμάζει γκιόζα, τα οποία τα πήραμε έτοιμα από το Kaufland την προηγούμενη εβδομάδα, τα κάναμε, τα είχα δείξει στο Instagram και μας άρεσαν τόσο πολύ που είπαμε να τα ξαναπάρουμε και θα τα φάμε τώρα έτσι λίγο ελαφριά για να είμαστε πεινασμένοι το βράδυ που θα πάμε στο εστιατόριο να φάμε. Θα σας κάνω ένα get ready with me μαζί με το make-up και τα πάντα και θα σας πω και λίγα πράγματα για το ξενοδοχείο, γιατί στα προηγούμενα βίντεο πολλοί μου στείλατε πού δουλεύουμε, τι θέση έχουμε, τι είναι το ξενοδοχείο αυτό, ποιες εταιρείες κτλ. Οπότε όσα περισσότερα μπορώ θα σας τα αναφέρω μετά όταν θα βάφουμε και θα ετοιμάζομαι για να φύγουμε. Και όπου να είναι θα πάει και ο Ηλίας να πάρει τη Χριστιανά από το σχολείο. Έτοιμα? Ωραία φαίνονται. Θα συνοδεύσουμε με σόγια και έβαλα και λίγο Φιλαδέλφια έτσι προαιρετικά. Κάπου εδώ να σας πω παιδιά ότι αυτό εδώ το μπολάκι και αυτά εδώ τα chopstick που είναι το snake και το monkey μου τα πήραν οι γονείς μου δώρο από τη Σιγκαπούρη τώρα που πήγαν τον Οκτώβριο και είχαν επέτειο 30 χρόνια και πήγαν ταξιδάκι Σιγκαπούρη τα δυο τους και μας έφεραν διάφορα έτσι τέτοια κινεζοκαταστάσεις. Ωραία είναι. Λοιπόν φιλενάδες, η ώρα έχει πάει 5:30, έχει ήδη νυχτώσει έξω. Αφού έχω κάνει το skincare μου, πάμε να ετοιμαστούμε να βαφτώ και θα σας λέω μερικά πράγματα για το ξενοδοχείο, τι και πώς, πού δουλεύουμε τελικά και τα συναφή. Λοιπόν, όπως πολύ καλά ξέρετε οι περισσότεροι, όπως είχα απαντήσει και σε ένα παλιό Q&A που είχαμε κάνει, εγώ δούλευα στην ίδια εταιρεία στην Αθήνα και στην ουσία έγινα transfer, δηλαδή με μετέφεραν από το ξενοδοχείο της Αθήνας στο ξενοδοχείο στο Μόναχο. Η μαμά μου δουλεύει 30 χρόνια σε αυτή την εταιρεία, σας το έχω ξαναπεί, όπως και ο μπαμπάς μου, απλά η μαμά μου είναι στο ξενοδοχείο και ο μπαμπάς μου είναι στο καζίνο στη Θεσσαλονίκη, αλλά είναι η ίδια εταιρεία παρόλα αυτά. Οπότε εγώ δούλευα στην ίδια εταιρεία στην Αθήνα. Μετά είχα φάει αυτό το σκάλωμα που σας έχω πει στο Q&A και ήθελα να φύγω, να πάω στο εξωτερικό και βρήκαμε job offer ανοιχτές θέσεις εδώ και ήρθαμε. Τώρα όσον αφορά τις θέσεις μας που με ρωτήσατε στο προηγούμενο βίντεο, ξεκινήσαμε από το πολύ βασικά εγώ και ο Ηλίας. Δηλαδή εγώ, γιατί ο Ηλίας είχε έρθει ήδη σαν team leader να δουλέψει εδώ στο ξενοδοχείο, εγώ είχα έρθει σαν μια απλή κοινή σερβιτόρα, μέχρι που 6 μήνες μετά πήρα την πρώτη μου προαγωγή και στην ουσία πήρα τη θέση που είχε και ο Ηλίας team leader. Από εδώ να σημειωθεί ότι εγώ πάντα δουλεύω το πρωί και ο Ηλίας πάντα δουλεύει το βράδυ, οπότε στην ουσία εγώ είμαι υπεύθυνη βάρδια στο πρωί και ο Ηλίας είναι το βράδυ. Να σας πω επίσης ότι αυτό το ξενοδοχείο έχει τα πρωινά του, στο εστιατόριο που θα πάμε να δείτε, όπως και το μεσημεριανό, το lunch σερβίρεται στο ίδιο εστιατόριο. Έχει το lobby, έχει το καφέ, την μπισικλέτα που πολλές φορές βλέπετε στα βίντεο ότι πηγαίνουμε και πίνουμε καφέ. Και έχει το room service που είναι η υπηρεσία δωματίου, όταν κάποιος θέλει να φάει στο δωμάτιο. Έχει το bar που είναι στον 13ο όροφο πάνω και είναι φοβερά. Αν καταφέρω και πάω σήμερα θα σας δείξω πόσο ωραία είναι. Γιατί δεν επιτρέπονται τα παιδιά κανονικά, αλλά ίσως περάσω να δείτε έτσι τι και πώς. Υπάρχει επίσης και άλλο ένα μικρό εστιατόριο που λέγεται Café και είναι στην ουσία το εστιατόριο προσωπικού που πας και κάθεσαι. Αλλά δεν είναι μόνο το εστιατόριο προσωπικού, μπορεί να πάει και οποιοδήποτε άλλος να κάτσει να φάει και έχουμε τύπου είναι μόνο ένα πιάτο ημέρας. Δηλαδή τι έχει σήμερα αυτό, το βάζουμε στο ίντερνετ, το βλέπει ο κόσμος και έρχονται και τρώνε αυτό και κάποιες σαλάτες, έτσι ένα μικρό μπουφέ. Αυτά λοιπόν είναι τα τμήματα του ξενοδοχείου. Εγώ είμαι υπεύθυνη στα πρωινά τμήματα και ο Ηλίας είναι στα βραδινά τμήματα. Όπως σας είπα, τους πρώτους 6 μήνες πήρα την πρώτη μου προαγωγή και στη συνέχεια, μετά από περίπου 1 μήνα, πήρα και τη δεύτερη προαγωγή μου, όπως και ο Ηλίας, και γίναμε assistant manager. Όπως καταλαβαίνετε, αναγνωρίστηκε πολύ γρήγορα η δουλειά μας και ήμασταν πολύ τυχεροί, γιατί τότε είχαμε πάρα πολύ καλούς managers και πολύ καλό HR και πολύ καλό προσωπικό. Δυστυχώς αυτοί οι άνθρωποι έχουν φύγει τώρα, γιατί έχουν εξελιχθεί και είναι σε άλλα ξενοδοχεία της ίδιας εταιρείας, σε Ελβετία, Άμστερνταμ κτλ. Οπότε γίναμε και οι δύο assistant manager, ο ένας το πρωί, ο άλλος το βράδυ. Μετά από λίγο καιρό, εγώ η προϊστάμενη που είχα έφυγε γιατί βρήκε μια καλύτερη δουλειά τέλος πάντων και είχα μείνει στην ουσία μόνη μου. Δηλαδή ήμουν assistant manager, αλλά δεν είχα manager. Το ίδιο συμβαίνει και τώρα. Εγώ είμαι σε άδεια μητρότητας. Τι άλλο να σας πω. Γενικά
Είναι λίγο ζόρικα γιατί περνάνε αρκετές ευθύνες από τα χέρια μας. Έτσι θα σας πιω λίγο τα πιο βάναυσα που μας προβληματίζουν εμένα και τον Ηλία. Είναι το πρόγραμμα, ας πούμε, παιδιά. Είναι νομίζω σε όλες τις δουλειές το πιο βασικό, το πιο σπαστικό θα έλεγα, γιατί όπως καταλαβαίνετε με τόσα τμήματα που έχουμε να κάνουμε, όπως το λόμπι, το εστιατόριο, το καφέ, το άλλο το εστιατόριο, το μικρό, το μπαρ κτλ. Υπάρχουν πάρα πολλά άτομα που δουλεύουν εκεί πέρα, από τα οποία αυτά τα άτομα ο καθένας κάνει το δικό του request, ότι εγώ θέλω ρεπό την Τετάρτη, εγώ δεν μπορώ να έρθω εκείνη τη μέρα για δουλειά ή να έρθω αργότερα γιατί έχω ραντεβού με τον γιατρό κτλ. Πολύ δύσκολο γενικά. Ένα άλλο έτσι που μας τη δίνει, εμένα δηλαδή, όχι τον Ηλία, είναι οι παραγγελίες, παιδιά. Πρέπει να έχεις στο νου σου μήπως τελειώσει κάτι, μήπως δεν έχουμε κάτι. Πολλές φορές το προσωπικό έρχεται και σου λέει δεν έχουμε αυτό, ξεμείναμε από αυτό. Και λες, παιδιά, αφού παρήγγειλα την προηγούμενη εβδομάδα, ξέρω εγώ, 200 τέτοια. Και πας κάτω στην υποθήκη και απλά είναι μπροστά στα μάτια τους και δεν τα βλέπουν. Τέτοια πραγματάκια όμορφα. Η δουλειά μας, όπως πολύ καλά σας έχω πει, έχει και τα benefits της. Έχει πολύ καλό κόσμο το συγκεκριμένο ξενοδοχείο και το εστιατόριο που δουλεύουμε εγώ και ο Ηλίας. Εντάξει, πιο πολύ ο Ηλίας γιατί το πρωί είναι τα πρωινά, είναι για τους πελάτες του ξενοδοχείου. Μπορεί και κάποιος εξωτερικός να έρθει, αλλά το βράδυ είναι ένα από τα καλύτερα steakhouse στο Μόναχο και πραγματικά όσοι μένετε στο Μόναχο και δεν έχετε έρθει ακόμα να το δοκιμάσετε για μια έτσι special location τύπου επέτειο, γενέθλια και τέτοια, αξίζει να έρθετε πραγματικά, είναι πάρα πολύ ωραία. Οι τιμές είναι πάνω κάτω τιμές Μονάχου, εντάξει δεν θα πω ότι είναι και το πιο φθηνό εστιατόριο που έχω πάει, αλλά ούτε και ότι είναι το πιο ακριβό εστιατόριο που έχουμε πάει να φάμε τον Ηλία. Παρ' όλα αυτά το φαγητό είναι φοβερό, όπως και η εξυπηρέτηση, παιδιά, μιλάμε για 5-star ξενοδοχείο τώρα, ok. Τα καιρούς έχουμε φιλοξενήσει όσο είμαι εγώ και ο Ηλίας και δουλεύουμε στο ξενοδοχείο. Ήμασταν και επίσημα ξενοδοχείο ομάδων της UEFA. Επίσης έχουμε φιλοξενήσει για όλες αυτές τις συναυλίες που γίνονται στο Μόναχο την ομάδα της Taylor Swift, την ομάδα της Adele και τα σχετικά, και αυτό είναι το καλό γιατί δίνουν στο ξενοδοχείο δώρο και μερικά εισιτήρια και τα παιδιά από τις πωλήσεις τα μοιράζουν σε εμάς και γίνεται μια κλήρωση. Ας πούμε, εγώ και ο Ηλίας έχουμε κερδίσει εισιτήριο και πήγαμε και είδαμε την Adele στη συναυλία της εδώ στο Μόναχο και ήταν πάρα πολύ ωραία και ευχαριστούμε τα παιδιά από τα sales. Έχουμε επίσης φιλοξενήσει το τελευταίο καιρό το πιο έτσι βαρβάτο περιστατικό, είναι η ομάδα του Κριστιάνο Ρονάλντο, η Πορτογαλία, οι οποίοι σήκωσαν και την κούπα, στο οποίο ξενοδοχείο ήρθε και η Τζορτζίνα με τα παιδιά, η γυναίκα του Κριστιάνο Ρονάλντο, και ο Ηλίας ο καημένος τους περίμενε στο ballroom 2 η ώρα το βράδυ, όλο το λεωφορείο της ομάδας και ο Κριστιάνο Ρονάλντο σήκωσε την κούπα μπροστά στον Ηλία μαζί με την Τζορτζίνα. Αυτά γενικά, αν είστε στο Μόναχο, αξίζει μια φορά έτσι να πάτε. Το επισκεφτείτε, το ξενοδοχείο μας είναι πάρα πολύ ωραίο και αν έχετε τη δυνατότητα, γιατί όχι, να πάτε και στο μπαρ επάνω που είναι το Μουνικό το μπαρ. Σας αρέσει πολύ, ειδικά η θέα, παιδιά, όταν έχει καθαρό καιρό και καθαρή μέρα, βλέπεις μέχρι και τις Άλπεις απέναντι, την Μπεμβέ απέναντι το μουσείο. Outfit check. Outfit check, μάγια. Και η Μάγια, παιδιά, θα έρθει μαζί μας στο δείπνο. Ο Αχιλλέας εκεί τα γνωστά. Το ωραίο τους κασκόλ. Το ωραίο της κουλιέρ. Και γούνο. Και το άλλο θα σας το δείξω μετά. Φύγαμε! Εντάξει είστε? Ναι. Τέλεια, βάλε ζώνη. Είναι σκληρό. Να κλείσει την πόρτα. Το πρώτο πράγμα που κάνω όταν μπαίνω σε αυτό το αυτοκίνητο είναι αυτό. Εδώ στο Swabbing, παιδιά, που είναι το ξενοδοχείο, δείτε έχει μια λιμνούλα η οποία έχει παγώσει και οι πάπιες είναι από πάνω, δεν ξέρω αν φαίνεται καθαρά. Τώρα δεν μπορώ να σας δείξω πολλά πράγματα γιατί δεν έχει φως, αλλά είμαστε στο Swabbing Resort και πάμε προς το ξενοδοχείο. Πάμε, φύγαμε. Το ένα εστιατόριο που σας έλεγα που τρώει και το προσωπικό είναι αυτό. Και το ξενοδοχείο είναι όλο αυτό και ο πύργος που θα σας δείξω τώρα. Αυτή η γέφυρα εκεί πάνω οδηγεί στο σπα. Και εδώ είναι η είσοδος προσωπικού. Δεν το πιστεύω ότι θα ξαναγυρίσω το 2027. Λες να μπούμε από εδώ? Εδώ, παιδιά, είναι η είσοδος προσωπικού. Ακουμπάς την καρτούλα σου εκεί και ανοίγει η πόρτα. Εδώ είναι τα γραφεία μας.
Εδώ είναι οι κουζίνες του μπανκέ. Εκεί στον πύργο πάνω, στον τελευταίο όροφο, είναι το μπαρ που σας έλεγα. Εδώ είναι το καφέ που ξέρετε, ερχόμαστε στη μπισικλέτα. Εδώ είναι η ρεσεψιόν. Καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να τραβήξω πολλά πράγματα. Αυτό είναι το μεγάλο μας μπρέτσελ. Το πάτωμα κάτω είναι φτιαγμένο έτσι ώστε να θυμίζει τη σημαία της Βαβαρίας. Και εδώ είναι το εστιατόριο. Αυτά είναι τα μαχαίρια. Έχουμε ήδη καθίσει για φαγητό. Το Χριστιανάκι έχει ήδη παραγγείλει την πάστα της με κόκκινη σάλτσα και τυράκι. Στο βάθος βλέπετε το κελάρι με τα κρασιά που έχει οργανώσει ο κύριος από εδώ. Και στο βάθος εκεί είναι η κουζίνα που είναι και open kitchen. Υπέροχο λόμπι μας φαίνεται από εδώ από την τζαμαρία με τα κρίσταλα πάνω. Είναι πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Πάντως είναι πολύ βάναυσα για να καθαριστούν, να ξέρεις. Εδώ το μαχαίρι είναι και το λόγο του εστιατορίου. Φέρανε και ψωμάκι εδώ πέρα. Σατομπριάν. Αυτή είναι η Μιγένα. Η Μιγένα είναι η assistant manager του εστιατορίου. Medium rare. Ήρθανε και τα κοκτέιλάκια μας. Το ποιο είναι το αγαπημένο κοκτέιλ της Φεού που μάλλον θα υπάρχει και στο γάμο μας? Το espresso martini. Ποιο είναι το special? Μπορώ να πιω τώρα? Μπορείς, αγάπη μου, στη δουλειά μας. Μαμά, και εγώ θέλω. Και εσύ. Του άρεσαν τα μακαρόνια? Ωραία, Πιανό. Και βάλεις όλο το τυρί? Μπράβο, μωρό. Ήρθανε και τα πρώτα μας, θα μας τα εξηγήσει ο Ηλίας. Αυτό εδώ είναι το αγαπημένο μου, όπου και να πάμε, να το ξέρετε, σας το έχουμε δείξει. Λοιπόν, Ηλία μου, τι έχουμε εδώ? Γαρίδα τεμπούρα είναι. Γαρίδα τεμπούρα, Κοκτέιλ σως, είναι λίγο πιχάτη και είναι πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Εδώ, Είναι φρέσκα μπουράτα. μπουρατούλα με σίκο από ό,τι βλέπω, τέλεια. Φιστίκι, μάγκο. Σούπερ. Εδώ είναι το ταρτάρ μας, που δεν ζούμε χωρίς ταρτάρ. Εμείς όπου πάμε παίρνουμε ταρτάρ. Ειδικά το ταρτάρ το δικό μας είναι πάρα πολύ καλό. Να ξέρετε ότι έχει δίκιο, στο Μόναχο δεν έχω φάει πιο ωραίο ταρτάρ. Τι είναι το Μας ταρτάρ? είναι πελάτης πάρα πολύ. Το ταρτάρ είναι προσωπημένο να μοσχαρίσει το ταρτάρ. Το ταρτάρ είναι τροποκοπής. Στην ουσία είναι ομό κρέας. Είναι ομό κρέας μαριναρισμένο, σως. Αλλά είναι κομμένο σε μικρά τετραγωνάκια. Τετραγωνάκια, ναι. Και εδώ? Πολλοί το κάνουν το πατέ που δεν μ' αρέσει. Εμείς το κάνουμε σε μικρούς κύβους. Το κάνουμε τέλειο εμείς, το πιο ωραίο. Και αυτό είναι πάπια. Είναι στήθος πάπιας, καπνιστή πάπια και μαρμελάδα χυδώνει. Η ώρα της αλήθειας για το ταρτάρ. Πραγματικά ελάτε να το δοκιμάσετε όσες μέρες δεν Μόναχο. Δεν έχω φάει πιο ωραίο ταρτάρ στη ζωή μου. Και έχουμε δοκιμάσει πάρα πολλά. Ο Φιλίππο είναι σταλός. Το αξίζεις γιατί τρως το φαΐ σου και είσαι πολύ καλό κορίτσι. Μαμά, και θυμάται πάρα πολύ παλιά. Και για όσους αναρωτιέστε πού είναι ο κύριος, ορίστε. Τον πήρε ο ύπνος. Αυτό μην το ματιάξω. Ο Ηλίας τώρα πήγε να αποφασίσει τι κρασί θα πιούμε.
Μόλις ήρθε και το δεύτερο κυρίως πιάτο με τα sides, όπως βλέπετε εδώ. Σατομπριάν. Ναι. Medium rare, το καλύτερο ψήσιμο εννοείται. Αστακός. Ναι. Αυτά είναι μανιτάρια με μαύρο τρούφο. Τέλεια. Εδώ είναι πουρές πατάτας με μπαχαρικά. Και εδώ ένα μπρόκολο. Και pepper sauce έχει βάλει Ιτάλια. Το όνομα του εστιατορίου, παιδιά, εδώ στο ξενοδοχείο είναι The Lonely Broccoli, έτσι. Γιατί είναι η Ηλία Steakhouse και είναι The Lonely Broccoli? Γιατί είμαστε steakhouse και δεν έχουμε λαχανικά. Οπότε βρίσκεται μόνο ένα μπρόκολο μέσα στην κουζίνα. Γι' αυτό το μοναχικό μπρόκολο. Ωραία. Λοιπόν. Έτοιμη. Βλέπετε, δεν έμεινε τίποτα. Λίγα πράγματα. Εδώ είναι το κέλυφος. Και τώρα η Χριστιάνα ζητάει παγωτό. Ο κύριος εδώ ξύπνησε, με κοιτάει λίγο περίεργα, σου λέει πού είμαι, πού βρίσκομαι, τι μου συμβαίνει. Αλλά τον έχω υπό έλεγχο, όλα καλά. Η Χριστιάνα εδώ τρώει παγωτάκι βανίλια που ζήτησε από τη Μιγέρα, τη φιλενάδα της. Και μας φέρανε αυτό εδώ. Είναι μπράουνι. Μπράουνι είναι, σαν μπισκότο. Είναι μπισκότο με μπράουνι. Το βάζουν στο φούρνο μικροκυμάτων. Παγωτό βανίλια και κομπόστα από φράουλες και γενικά ξεφύλλα περίεργα. Τζάμπα χτυπιέμαι στα γυμναστήρια. Cheat day. Τέλειο. Like. Ήσαμε. Γεια σου. Χριστιάνα, εντάξει, το γυάλισες στο πιάτο. Δώσαμε το γλυκάκι, πιάμε και το κρασί και τώρα για να σβήσουμε ένα εσπρεσάκι. Και φύγαμε για σπίτι. Χριστιάνα, τάρε του Λούμι από το 1 έως το 10, πόσο πολύ σας άρεσε το φαγητό? Ποιο, το παγωτό? Όλο το φαΐ γενικά που φάγαμε σήμερα. 100 Και αυτό είναι το ψυγείο μας με τα κρέατα και τα κρασιά. Επίσης να σας πω ότι στο ξενοδοχείο έχουμε τη δική μας μπύρα και φτιάχνουμε και αυτά εδώ τα truffle mayo, τσιμιτσούρι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Θα σας πω ότι το Andas σημαίνει your lifestyle, ρε παιδί μου. Ο καθένας έχει το δικό του στυλ, τη δική του προσωπικότητα κτλ. Φύγαμε! Ένα fun fact, όταν μετακομίσαμε μόνοι μας με τον Ηλία στην Γερμανία και μέναμε 2 ολόκληρους μήνες στο ξενοδοχείο, εδώ δηλαδή, το δωμάτιό μας ήταν αυτό εδώ, το 161, και μετά όταν φέραμε και το μωρό, επειδή χρειαζόμασταν μεγαλύτερο δωμάτιο, ήταν το 351. Τα θυμάσαι? Ωραία εμπειρία να μένεις 2 μήνες σε δωμάτιο ξενοδοχείου, αλλά είχε και τα κακά του, παιδιά. Δεν είχαμε κουζίνα να μαγειρέψουμε. Ξέρετε πώς πάνε αυτά. Ναι. Πάμε καλά. Ναι, και παγωμένα. Γρήγορα στο σπίτι, γιατί η ώρα έχει πάει 9.30 και η Χριστιάνα ακόμα δεν κοιμάται. Αυτό λοιπόν ήταν και το εστιατόριο του ξενοδοχείου μας, παιδιά. Δυστυχώς δεν μπορούμε να σας δείξουμε περισσότερα πράγματα, όπως το μπαρ πάνω με την υπέροχη θέα που σας έχω πει. Και αυτό γιατί απαγορεύονται τα μωρά, τα παιδιά γενικά. Επίσης, παιδιά, έκανα ένα Q&A στο Instagram και μία κοπέλα με ρώτησε για τις πινακίδες μας. Είχε παρατηρήσει στο YouTube σε ένα βίντεο τις πινακίδες μας. Να σας πω ότι είναι Φέη Ηλίας 23 έκτου του 18 είναι η ημερομηνία μας και Ηλίας Φέη 23 έκτου του 18, και γι' αυτό το λόγο ο γάμος μας γίνεται 20 έκτου του 26, δηλαδή στην ουσία 7 χρόνια μετά. Απλά δεν μπορούσαμε να το κάνουμε 23 έκτου, γιατί πέφτει Σάββατο 20 του μηνός, οπότε για να έρθει όλος ο κόσμος. Αυτά, σας έλυσα και αυτή την απορία. Σας έδειξα και τι φοράω, παιδιά. Είναι ένα ολόσωμο τύπου σορτσάκι, έτσι, σακάκι,
Έχει κουμπί εδώ, αλλά δεν φαίνεται. Είναι κάπως έτσι, έχει το κουμπάκι του εδώ. Κανονικά είναι shorts. Φόρεσα αυτά τα σκουλαρίκια εδώ. Έβαλα και τις μπότες μου. Και ήμουνα κάπως έτσι. Τώρα αφού σας το έδειξα, μπορώ και να ξεντηθώ και να ξεβαφθώ με την ησυχία μου. Τουλάχιστον χαίρομαι που χώρεσα. Γιατί αυτό το είχα πριν πάρα πολλά χρόνια. Μην ξεχνάτε να περνάτε χρόνο με τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Θα τα πούμε στο επόμενο που δεν θα αργήσει, το υπόσχομαι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα τα μηνύματα που μου στείλατε στο προηγούμενο βίντεο. Πραγματικά κορίτσια, τι δεν έχω τι να πω. Είστε απίστευτες, είστε φοβερές. Ευχαριστώ πολύ. Με συγκινείτε μερικές, αλήθεια με αυτά που μου γράφετε. Πάω να ξεβαφτώ, να κάνω το skincare μου. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Φιλάκια πολλά, πολλά, πολλά.